Πάρε. Κυρίες και κύριοι, τώρα βρισκόμαστε στην επόμενη μέρα. Τι να φτερίστηκε. Ναι, άντε μόνο μαλάκι. Ο εξοπλισμός, παιδιά, γιατί είναι έξω όλος? Στεγνώνει. Στεγνώνει από τον άλλο. Από τι? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς μπαίνει αυτή η μαλακία? Αλλά θέλει κάποιες βελτιώσεις, πρέπει να ξέρεις από αυτά καθόλου. Τι είπες Μάνο? Λέω να ανεβούμε όλοι στο ρελέ και μετά πέσει να βγάλουμε κραμπόν γιατί βλέπω στεγνό. Ωραία, κλείνει καιρός από εκεί, κοίτα από εκεί. Θα συνεχιάσει. Άι, μπόσικα ρε, είναι μπόσικα. Είναι καλό αυτό, να βγάλουμε αδιάβροχα και τέτοια. Γιατί επίσης δεν θα φυσάει. Μπορείς να μου ταΐσεις και λίγο σκηνή. Ναι. Εντάξει, ο καιρός είναι περίεργος.
Δεν ξέρουμε αν θα μας κάνει τη χάρη. Έχει αρχίσει και κλείνει εδώ και κάνα μισάωρο. Κλείνει, ανοίγει, κλείνει. Εγώ νομίζω πάντως ότι έχει πολύ αέρα για να ρίξει. Το θέμα είναι να μην φάμε βροχή, διότι άμα φάμε βροχή, την γαμίσαμε. Πάμε, στην κορφή. Να σύννεφα όπως πηγαίνει. Τι πω φίλε. Να τον το σκύλο. Γυναίκες μαζευτείτε, αυτός είναι ο Παπαντονόπουλος. Κοίταξα καιρό. Γεια σας. Δεν είναι πολύ κόβω για βροχή, αλλά... Μισάει πολύ για να βρέξει, εγώ αυτό σκέφτομαι. Yeah, here we go for the 100th time. Hand grenade pins in every line. Throw them up and let something shine. Going out of my fucking mind. Filthy mouth, no excuse. Find a new place to hang this noose. String me up from atop these roofs. Knot it tight so I won't get loose. Truth is you can stop and stare. Run myself out and no one cares. Dug the trench out, lay down there with a shovel up out of reach somewhere. Yeah, someone... Τι ήταν η κομίτση και τώρα τι κάνουμε μάνο? Τι κάνουμε τώρα? Δηλαδή είμαστε έτοιμοι. Έχουμε κάνει περάσματα πέμπτη και πάμε και για εκτό μετά. Stop the show, choppy words and a sloppy flow. Shotgun opera, lock and load. Cock it back and then watch it go. Mama help me, I've been cursed. Death is rolling in every verse. Candy paint on his brand new hearse. Can't contain him, he knows he works. Fuck, this hurts, I won't lie. Doesn't matter how hard I try. Half the words don't mean a thing, and I know that I won't be satisfied. So why try ignoring him? Make it a dirt dance floor again. Say your prayers and stop it out when they bring that chorus in. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away, just to throw it away. I bleed it out. I've opened up these skies. I'll make you face us. I pulled myself so far. I'll make you face us. No! Επανέλαβε! Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah. Rubbed up, just relaxing in the tub. Thinking everything was alright. Well, I Αυτό το πράγμα το κάνει από το πρωί. Του έχει δώσει ο διάλογο. I wrapped the towel around me and I opened the door. And in a splish splash, I jumped back in the Έχει bath. ξεκολλήσει ό,τι μπορούσε να ξεκολλήσει όλη τη διαδρομή. Το ξεκολλάει ρε παιδάκι. Τρέλα ρε παιδάκι. Είναι για να μην ξανάρθει να την κάνει κανείς άλλος και έτσι φέτος. Απλά το έχει γαμίσει όλα ρε. Τέλος ρε. Δεν το πουλώ, η διαδρομή έκλεισε μετά από αυτό. Παιδιά, παταλού. Μπείτε στο διαγώνιο. Bing bang, I saw the whole gang dancing on my living room rug. Yeah, flip flop, they was doing the bop. All the teens had the dancing bug. There was Lollipop with a Peggy Sue. Good golly, Miss Molly was even there too. Well, splish splash, I forgot about the bath. I went and put my dancing shoes on. Ρε φίλε, εγώ μετά από αυτό που πέρασα με το χέρι μου, το χρειαζόμουν ρε μαλάκα, δεν μπορούσα, ήταν λίγο να ηρεμήσω. Μια φάση οι χτύπησαν το χέρι μου και το έβαλα στο χιόνι μέσα να σταματήσει η αιμορραγία, μη λερώσει το γάντι. Ρε μαλάκα, δεν είδες τα αίματα πιο κάτω? Αυτό σου λέω. Εγώ νόμιζα ότι ξεπαρθένει αυτός κάποιος. Εδώ η γωνία του ρελέ, φίλε 60, ακριβώς. Μαλάκα, τέλειες στάθμιση, εντάξει, αυτά είναι.